1825. 4 χρόνια μετά την εξέγερσή μας ενάντια στον τουρκικό ζυγό, βρισκόμαστε στην πιο κρίσιμη ώρα του αγώνα. Μάχες και εδάφη χάνονται αστραπιαία. Ο Τούρκος Σουλτάνος κάλεσε τον Ιμπραήμ Πασά της Αιγύπτου να πάρει τα ηνία του πολέμου εναντίον μας. Δυστυχώς, μας βρήκε σε στιγμή αδυναμίας και έτσι αυτός και οι πειθαρχημένοι Άραβες του ρήμαξαν την Πελοπόννησο, το κέντρο των επαναστατικών μας δράσεων, εκμηδενίζοντας όλες τις επιτυχίες μας έως τώρα. Με τη σταδιακή κατάκτηση του Μοριά, οι Τούρκοι έρχονται να στοχεύσουν εμάς, τους υπερασπιστές του Μεσολογγίου, το σημαντικότερο πλέον φρούριο των Ελλήνων και το στυλοβάτι της Δυτικής Ελλάδας. Δεν είναι βέβαια η πρώτη φορά που το επιχειρούν αυτό. Την πρώτη φορά που απειλήθηκε το Μεσολόγγι, μετά την απελευθέρωσή του, ήταν το 1822. Μετά την καταστροφική ήττα των Ελλήνων στη μάχη του Πέτα, 11.000 Τουρκαλβανοί κατεδίωξαν το στρατό που υποχωρούσε, ο οποίος βρήκε άσυλο στο Μεσολόγγι. Ο Οθωμανικός στρατός, υπό την ηγεσία του Ομέρ Βριώνη, πολιόρκησε την πόλη στις αρχές του φθινοπόρου. Δεν τον ευνόησαν όμως οι συνθήκες, καθώς η καταρακτώδης βροχή και το κρύο έπληξε το ασκέρι του. Προσπάθησε την ημέρα των Χριστουγέννων να μας ευνηδιάσει, αλλά ήμασταν έτοιμοι. Αφού τους νικήσαμε, η αρρώστια και η ασιτεία τους αποτελείωσε και πριν ξεκινήσει ο χειμώνας, ο Βριώνης έλυσε την πολιορκία. Το φθινόπωρο του 23, οι Οθωμανοί ξαναδοκίμασαν να πάρουν την πόλη. Αυτή τη φορά προσπάθησαν να αποκόψουν τις γραμμές ητισμού, πολιορκώντας το Ανατολικό. Η φρουρά του νησιού όμως γενναία τους απόθυσε και πάλι. Πριν αρχίσει ο χειμώνας, οι Τούρκοι αποσύρθηκαν. Ταυτόχρονα η φήμη του Μεσολογγίου ως ο προμαχώνας του πολέμου μας χτίζεται. Για εμάς γράφονται ποίηματα και τραγούδια για τον τόπο που έγινε ο τάφος του Λόρδου Βύρωνα, ενός γενναιόδωρου ανθρώπου που κατέθεσε την περιουσία και τη ζωή του για την ελευθερία μας. Ενώ στην Πελοπόννησο πολεμάνε Έλληνες με Έλληνες για τα αξιώματα, το Μεσολόγγι στέκεται αμετάκλητο, ταγμένο θερμό αίμα μόνο υπέρ της ελευθερίας. Μετά την άφιξη του Ιμπραήμ, η μικρόψυχη κυβέρνηση στο Ναύπλιο μας περιφρόνησε. Αν και γνωρίζουν τους σκοπούς του εχθρού, η κυβέρνηση δεν δύναται να φέρει κανενός είδους υλική ενίσχυση. Το ίδιο ισχύει και για τους συμφεροντολόγους οπλαρχηγούς της περιοχής, όπως ο Καραϊσκάκης. Έχουμε εγκαταλείψει πλέον και τις ελπίδες για βοήθεια από τις μεγάλες δυνάμεις της Ευρώπης. Δεν τους ενδιαφέρει πλέον για εμάς. Εμείς εδώ οι Μεσολογγίτες και οι υπερασπιστές του από την υπόλοιπη Ελλάδα έχουμε πάρει εδώ και καιρό μια απόφαση. Δεν θα παραδοθούμε. Δεν θα σκλαβωθούμε ποτέ ξανά. Εάν πρέπει σε αυτό το μέρος να δώσουμε τις ζωές μας για την ελευθερία μας, με το θέλημα του Θεού, ας γίνει λοιπόν. Up until this point have had multiple significant victories against the Turks. Ibrahim, however, changed the rules of this war. His reconquests in the Morea put the entire campaign in a state of despair for the insurgents. The Sultan, therefore, has turned his attention to capturing Mesolongi, the most important fort of the Greeks. This, however, is not going to be an easy task. Mesolongi is an intimidating stronghold. The city is built on a promontory that lies inside of a great lagoon, not much deeper than 1.5 meters. No serious vessel could access it. An important accessory to Mesolongi's security is the chain of manned and armed islets scattered across the lagoon. One of the most important ones is Vasiladi, lying on the center, controlling entry into the harbor. The city's flanks are guarded by the islets of Klisova and Mamaris. Northward, at the neck of the lagoon, lies the small fortified town of Anatolikon, which is guarded by the islets of Dolmas and Poros. Mesolongi's placement on this lagoon made naval attacks an ill-fated device. This lagoon acted also as a source of food for the citizens, as it is plentiful in fish and frogs. Thus, in order to capture Mesolongi, a besieger would have to command this lagoon.
The landward side of Messolongi is not an easy situation either. The marshy plain northward makes army deployment difficult, but the most important asset of Messolongi is its walls. A shrewd engineer named Michael Kolkinis is the architect of this defense line. A ditch lies in front of them about 4 meters deep, and in front of that, an earthen bank acting as a first barrier to the besieger. The walls are about 1 kilometer long and stand at about 3 meters high, made of stone, brick, and earth. Kolkinis took great care to enhance them, creating along them 17 bastions, each named after great revolutionaries such as the American Benjamin Franklin, the Albanian Skanderberg, and the Greeks' own Markos Botzaris. It is without a doubt that Messolongi would be a hard conquest for any commander. It is also known that the Greeks are a strong and courageous lot, but the Muslim armies of the Ottoman Empire are some of the fiercest in all of Europe. We shall see how this battle will define the fate of their independence. Rumların ister padişahtan nefret ister dini nefretten dolayı bize karşı Sazavadzegi'nden yıllarca şüpheleniyordu. Nihayet isyanları sona eriyor ve Messolongi takimatin fethi çok büyük önemindedir. Mehmed Reşit Paşa operasyonun lideri olarak atandı. O kurnaz adam, ilk operasyonda Ömer Viryoni Paşa'yı takip ettiği için bu bölgeyi çok iyi biliyor. Reşit Paşa ile beraber 1825 yılında ilkbaharda yaklaşık 11 asker ile yola çıktık. Kasuslarımıza göre Messolongi'yi yaklaşık 3000 asker, Anatoliko'yu ise 1000 asker kuruyormuş. Hücum diğer operasyonel gibi kesin değil, yaz döneminde gerçekleşecekti. 22 Nisan'da Messolongi'ye yaklaştık. Düşmanlara yaklaşabilmek için şehre yakın bir mesafede boyu çukurları ve top yerleri kurduk. Balyabadra'dan karşıdaki Krioner limanına gidecekler. Taşıyan küçük bir donmamız da vardı. 2 ay boyunca savaşıyorduk. Asilerin silahları bizimkinden daha çoktu fakat dayanabiliyorduk. Paşa sırlarına askerler gönderiyordu. Ama sonuç getiremiyor. 3 Haziran'da 7 Rum gemiler Badra koyuna vardı ve bize savaş mühimmatı getiren filoyu kovdu. Böylece koyu kapattılar. Bir ay için dayandık fakat 10 Temmuz'da Kaptan Paşa İstanbul'dan tüm deniz güçlerini getirerek bize yardım etti. Gavurları kovdu ve yeni mühimmat sağladı. Moralimiz yükseldi ve seraskerimiz kuşatmaya devam etti. Düşmanlara daha çok zor aldık fakat felaket tekrar yakındı. 4 Ağustos sabahı Gavur Rumlar tekrar denize geldi fakat bu kez hazır gelmişler. Hidra'da gelen Miauli adlı amirali Kirk gemiyle beraber gelmişti. Bir deniz savaşı yer aldı. Firkadalarımız daha büyük ve savaşmaya daha uygundu fakat bükleri daha hızlı ve esnekti. 3 Rum ateş gemisi Kaptan Paşa'nın amiral gemisiyle savaştı. Amiral bozguna uğradı ve bu savaşı Gavurların filosu kazandı. Sonra Miaulis Messolongi'ye girdi ve diğer Gavurlara beraber ziyafet yaparken bizler edilmiştik. İç denizde kalan deniz güçlerimiz ondan mahvedildi. Bu olaylardan sonra hepimizin durumu çok zordu. Yiyecekler azdı ve mühimmatımız yeterli değildi. Ağamızın parası da bizi ödeyecek kadar yeterli değildi. Bir şey yapmamız lazımdı. Yoksa kız gelince askerliğimizin en büyük parçasını oluşturan Arnavutlar bizi terk edecek. Biz de geri çekilmek zorunda kalacağız. Padişah'a boş ellerle denersek bize ne yapacak kim bilir.
Η νίκη ενάντια στους Τούρκους στα ανοιχτά του Πατραϊκού κόλπου ήταν σημαντική. Αποκλείσαμε την υποστήριξη του Ρεσίτ Πασά στη θάλασσα και με την άφιξη του Ανδρέα Μιαούλη λάβαμε σημαντικές ενισχύσεις. Μετά από λίγο, ο στόλος του αναχώρησε για την Ύδρα, αλλά άφησε πίσω 8 από τα καλύτερα πλοία του, ώστε να διατηρείται ο εφοδιασμός και ο ναυτικός αποκλεισμός. Ο Πασάς, τον οποίον εμείς λέμε Κιουταχή, δεν πτωήθηκε από αυτό. Νέος του στόχος ήταν να κυριεύσει με κάποιο τρόπο τον προμαχώνα Φραγκλίνο. Άουστος βασίντα της ερασκέριμης, Γκάβουρ Λαρίν, ηλκατές χατινινονούνται, πυρτοπράκτουμ σε γη για πμαμιζίντε βρετή. Μπουτοπράκτουμ σε γη γιντερέκ μπουγιού γιορντού, βεσιρινή για κλασί γιορντού. Ουστούνται, τα χκιμάτ βετοπλάρκο ιντούκ. Όρανταμ, ρουμλαρά τεσατή γιορντούκ. Πλανιμής, το πράκτουμ σε γιντέν τα χκιματά, ατλαγή πτελάς, βεατέσιτσινε, μπουνού, φέτια μεκτή. Ο Κοκκίνης βάφτισε το σκεύασμα αυτό ύψωμα της Ενώσεως. Οι στρατιώτες, γνωρίζοντας πως ο εχθρός σκόπευε να μπει από το Φραγκλίνο, άνοιξαν χαρακώματα 10 μέτρα εντός του τείχους, ώστε αν κυριευόταν να υπήρχε τρόπος να παγιδευτεί μέσα. Σε ένα 15ήμερο, το ύψωμα της Ενώσεως είχε ξεπεράσει σε ύψος το Φραγκλίνο. Τσοκκισάρ μπίρντενεντε, τεκράργιουτς λεντίκ. Ρεσίτ πασανί το πράκτουμ σε ιντέν γελένα τεσλεριμής Γκάβουρ και ορκιουτού. Δε, γερλεριντέν γερί, τσεκίλ μεγέ μπασταντιλάρ. Ιτσινε γκυρντίκ, ve Santaklarimisi Kürdük. Onları parçalamak için döküldük ama yolumuzu kesmiştiler. Şehrin içinde tahkimatlar kurmuş gavurlar. Biz kuşatanken hanide kuşatılmış olmuştuk. Onumuz ve yanlarımızdan ateşler geliyordu. Ve amείς arka taraftan toprak senin üstündeki toplar ile bize yardımcı oluyordu. Για 2 εβδομάδες, το Μεσολόγγι έδινε μια βίαιη μάχη στο Φραγκλίνο. Οι μουσουλμάνοι ενίσχυαν τις θέσεις τους μέσα στο σημείο τούτο, δημιουργώντας δικές τους οχυρώσεις, ενώ οι άνδρες με το ντουφέκι κρατούσαν και το φτιάρι τους για να σκάβουν τα χαρακώματα, ενώ ταυτόχρονα πολεμούσαν. Δεν ήταν δυνατό προφανώς να συνεχίσει ετούτη η κατάσταση. Οι σκαπανείς μας είχαν την ιδέα να σκάψουν λαγούμια κάτω από τις θέσεις του εχθρού και να τοποθετήσουν εκρηκτικά. Στις 31 Αυγούστου οι νάρκες αυτές πυροδοτήθηκαν και έτσι κάνανε οι Έλληνες μαζικό γιουρούσι. Ξεπάστρεψαν τους εισβολείς και μέχρι το βράδυ είχαμε πάλι τον έλεγχο του Φραγκλίνου. Έπειτα, σπεύσαμε να ρίξουμε το ύψωμα της Ενώσεως. Σκάψαμε λαγούμια κάτω από τα τουρκικά χαρακώματα και με τη συνεργασία όλων μας εδώ στο Μεσολόγγι ανοίγαμε τρύπες κάτω από το έργο των Τούρκων και έτσι το κατεδαφίζαμε σταδιακά υπογείως. Τοποθετήθηκαν 3 από τα μεγαλύτερα εκρηκτικά που διαθέταμε κάτω από το ανάχωμα του Κιουταχή. Το ύψωμα της Ενώσεως τινάχτηκε στον αέρα με έναν εκοφαντικό βρόντο, καταστρέφοντας τα έργα του Κιουταχή για τα οποία μοχθούσε επί 1 μήνα. Με τον αποδεκατισμό του στρατεύματος του Κιουταχή, οι περισσότεροι που τον ακολουθούσαν τον εγκατέλειψαν λόγω της κακουχίας που επικρατούσε και έτσι ο Σερασκέρης κατέφυγε στους πρόποδες του ζυγού κατά τον Οκτώβριο, μόνο με το 1/3 του αρχικού στρατού του. Ο Κιουταχής όμως είναι ένας πονηρός και θρασής άνδρας. Η προσπάθειά του αυτή απέτυχε, αλλά γνωρίζουμε καλά ότι και αυτός και ο Σουλτάνος δεν θα μας αφήσουν όρθιους τόσο εύκολα. His devastating defeat in the Franklin Bastion, Kutahi withdrew his broken forces from the plains of Mesolongi and wintered at Mount Zygos. Meanwhile, the supply lines between the city and the Ionian Islands were still active, providing an important lifeline to the Greeks.
During Rashid's initial siege, Ibrahim Pasha was proving his worth by tackling the rebellious Greek forces in the Peloponnese. In the middle of his campaign there, the Sultan immediately recalled the Egyptian general and ordered a renewal of the siege on Missolonghi. Before his arrival in mid-October, the Ottoman fleet returned to the Gulf of Patras and resupplied Rashid's destitute army, but it quickly came to battle with the Greek navy there, under Miaoulis. Both fleets held their positions and committed to their duties of resupplying their comrades at land. The fighting kept up for more than a week, but it was the Turks who claimed victory at the end, as the more ill-equipped Greeks were forced to pull their vessels away in the 4th of December. Miaoulis' retreat meant that the garrison's supply lines were in large jeopardy as the Turks blockaded the port again. By the end of January, Miaoulis made his last supply drop to Missolonghi, and he was forced to depart for Hydra indefinitely. The withdrawal of the Greek fleet made this matter much simpler. 1826 yılında Ocak ayında İbrahim Paşa gavurları savaşmak için 12 bin asker ve bir topçu alay ile Kriyoneri'ye vardı. Paşa ve Mısırlıların sonuna kadar bizim yanımızda Mesolonkio vasında bulunuyordu. Nihayet İbrahim Paşa yanımızda olduğu için kesinlikle kazanacaktık. Οι Αλβανοί που εγκατέλειψαν τον Κιουταχή τον προηγούμενο Οκτώβριο επέστρεψαν στο πλευρό του, λίγο μετά την άφιξη του Ιμπραήμ. Συνολικά πλέον αντιμετωπίζαμε ένα στρατό 22.000 μουσουλμάνων και αυτή τη φορά τα κανόνια τους ήταν περισσότερα από τα δικά μας. Αυτό δεν άργησε να μας το δείξουν. Στις 24 Φεβρουαρίου, 8.000 οβίδες έπεφταν πάνω από τα κεφάλια μας, μέρα και νύχτα χωρίς σύκτο. 20 σπίτια έμειναν όρθια, ενώ όλα τα άλλα έπεσαν από τα κανόνια των κερατάδων. Οχυρωθήκαμε στα κελάρια και τα υπόγεια της πόλης για να προστατευτούμε από το βομβαρδισμό, όμως οι βάρβαροι δεν άργησαν να μας δοκιμάσουν και στο πεδίο της μάχης. Το πατησλαρί γετερσής ολτού η Τσίνα αλάρτα κύματα κυρμέμιζε βρετή. Φακάτλανετ λίγα βουρλαρίνου μαραραρί, ώρα ντάντα βασαραλίμις. Σιλαρίν τη συνάτσικη πεκάρδες λεριμιζή και εσύ παρτσαλί γιορτού. Τσουγγιού, disciplini misirlilerin savaşmaya güçlü ve cezareti yoktu. Suligotlar ten biri saldırma silahları atıp teslim oluyordu. Onlar komutanın emirlerini takip eder askerlerdi. Elbette Batı Hristiyanların alışkanlıklarına göre eğitim almıştılar. Başarısızlığı kesindi. Reyalar kirli boyun eğmeyecekti. Bu belliydi. Yerleri çok iyiydi ama her zaman dayanamazdı. Hayata kalma anahtarları iç ile adiciklarıydı. Onları yenmemiz için sadece bir yol vardı. Açlık. In the onset of March, Ibrahim ordered his carpenters to construct a new flotilla of flat-bottomed boats without masts or keels to navigate the lagoon's shallow waters. He planned to use them to gradually conquer the islets in the lagoon and isolate the city from any possibility of reinforcement or resupply. Vasiladi would be his first target. Vasiladi de gigavurlalat mistaneydi. Çok silahlı ve tehlikeliydi. Paşa, 9 martele saati filosunu adacıın yakınına getirdi. Mısırlılar ile gavurlar arası savaş bütün gün sürdü. Gece saati, reyalardan biri barut depozuna bir ateş attı. Onları patlatırdı. Telaştan geri çekildiler. Adacık bizimdi. Vasiladi'nin fethiden 3 gün sonra dolmaya yenildik. 7 saatlik bir kuşatmadan sonra bunu da fethettik. Rumlar Mesolonkhi'den bir sastırma birliği yollamaya çalıştılar ama biz hazırdık. Hemen kovduk.
Ανατολίκορουν σακίνιλερί παντίσα σαν δικτυβέ καρσίτσικ μάντε. Ιμπραχήμ Πασά, μπούτς μπιν ρεγιανίν τεσλίμι κιμπάρ τζακαμπουλετή, βεγγιουβενλή, μπυρ σε κιλντέ άρτα για γκέντερδι. Αρτίκετς, δένιζιν σένενεμ λιαντάτζιγι, κλεισοβάιντι. 6 Απριλίου, πρωί. Την Κλίσοβα φρουρούσε με 130 άνδρες ο Κίτσος Τζαβέλας, ένας γενναιότατος σουλιώτης οπλαρχηγός. Οι Έλληνες ήταν οχυρωμένοι μέσα στο μικρό παρεκκλήσι της Αγίας Τριάδας, έτοιμοι να υπερασπιστούν το νησί μέχρι θανάτου. Το πρώτο κύμα της επίθεσης ξεκίνησε. 3.000 Τουρκαλβανοί του Κιουταχή ρίχτηκαν στο νερό και τσαλαβούταγαν μέσα στο βούρκο. Όντας πιο παρορμητικοί από τους Άραβες στις στρατιώτες τους, οι Τουρκαλβανοί ήταν εύκολοι στόχοι για τους άνδρες του Τζαβέλα. Δεν άργησαν να υποχωρήσουν όταν ο Τζαβέλας κατάφερε να πετύχει το πόδι του ίδιου του Κιουταχή με μια βολή. Αλλά η μάχη δεν πήρε τέλος εκεί. Σειρά πήραν οι Άραβες του Ιμπραήμ. 3.000 από αυτούς ήρθαν με τις βάρκες τους, αλλά το ρηχό νερό εκεί ήταν υπερβολικά δύσβατο και έτσι τις εγκατέλειψαν. Γνωρίζαμε πολύ καλά πως οι Άραβες ήταν σκλάβοι των στρατηγών τους και ακολουθούσαν μόνο τις διαταγές τους. Συνεπώς τα παλικάρια στόχευαν τους ανωτέρους τους και έτσι, χωρίς αρχηγό, οι Άραβες αποσυντονίστηκαν και έγιναν και εκείνοι εύκολοι στόχοι. Άρχισαν να υποχωρούν, μέχρι που ο ίδιος ο Ιμπραήμ μπήκε μέσα στη μάχη, φωνάζοντας τους σκλάβους τους να συνεχίσουν τον πόλεμο. Όμως απλά τους έστελνε για να χορτάσουν τα αγόρια μας από τουρκικό αίμα. Μέχρι και την επόμενη μέρα, τα νερά γύρω από την Κλίσοβα είχαν γίνει κόκκινα από τα κουφάρια των χιλιάδων μουσουλμάνων που επέπλεαν πάνω στη λιμνοθάλασσα. Και η Κλίσοβα ήταν ακόμα σε ελληνικά χέρια. After the Greek navy left Missolonghi, the city fell into a severe crisis. The unrelenting battles and bombardments demolished many of the houses. Men and women were roaming around the streets, homeless, cold, and sick. Famine was an even more pressing concern. A major source of food, such as the fish of the lagoon, had been driven away due to the constant firing. The citizens were left to feed themselves with 1 cup of flour per day. As a substitute for meat, livestock was sacrificed: horses, mules, dogs, cats, and even mice in the worst of instances. In 3 days, all living animals were completely gone from Missolonghi, save for a few horses. When push came to shove, the citizens took to the beaches and collected seaweed, which they would boil 5 times to make it at least edible. But starvation still persisted. Οι προεστοί του Μεσολογγίου και οι οπλαρχηγοί προέβησαν σε ένα συμβούλιο στο ναό της Αγίας Παρασκευούλας. Συμφωνούσαν ότι η παραμονή στην πόλη σήμαινε το θάνατο για όλους μας. Η επιλογή ήταν ξεκάθαρη. Η μαζική έξοδος από το Μεσολόγγι. Η ημερομηνία κατοχυρώθηκε. 10 Απριλίου. Σάββατο του Λαζάρου. Όπως ο Λάζαρος μετά από 4 μέρες αναστήθηκε από τους νεκρούς, η Ελλάδα μετά από 4 αιώνες εγείρεται από τις αλυσίδες της σκλαβιάς. Αυτή η απόφαση ήρθε με ερωτήσεις. Πώς θα ξεγλιστρήσουν στο σκοτάδι σχεδόν 8.000 ψυχές? Έπρεπε να γίνουν θυσίες. Αποφάσισαν να θανατωθούν όλοι οι αιχμάλωτοι, δίχως να υπολογίζουν τη θρησκεία ή καταγωγή τους. Υπήρχαν και άλλες, πιο άγριες ιδέες. Ένας πρότεινε να σφάξουν εμάς, τις γυναίκες και τα παιδιά μας, επειδή τάχα θα ουρλιάξουμε και θα ειδοποιηθεί ο εχθρός. Ο επίσκοπος Ρόγον Ιωσήφ αντιστάθηκε σφόδρα στη φρικτή αυτή ιδέα και έτσι δεν πράχτηκε. Ανταυτού προτάθηκε τα μωρά να ποτιστούν με αφιόνι, ώστε να κοιμηθούν πριν την έξοδο. Τέλος, όλοι όσοι είναι πολύ γέροι, άρρωστοι ή πληγωμένοι, πρόκειται να μείνουν πίσω στις πυρητιδαποθήκες, ώστε να πάρουν μαζί τους το χάρο τους μουσουλμάνους όταν έρθουν να λαιλατίσουν.
Οι οπλαρχηγοί προσπαθούν να συνεννοηθούν με ελληνικά στρατεύματα απ' έξω, ώστε να έρθουν πίσω από τους Τουρκοαιγύπτιους και να προκαλέσουν αντιπερισπασμό, ενώ εμείς θα βγαίνουμε. Απέστειλαν αιτήματα για τούτο στον Καραϊσκάκη, ο οποίος έχει στρατοπεδεύσει στα Δερβεκιστά, περίπου 50 χιλιόμετρα μακριά από εμάς, αλλά δεν είναι σίγουρο αν θα παρουσιαστεί. Το σινιάλο υπόθηκε ότι θα είναι ένας πυροβολισμός, κατά τις 2 το βράδυ, από τους πρόποδες του ζυγού. Όλοι εμείς εδώ στο Μεσολόγγι, άντρες, γυναίκες, παιδιά, στρατιώτες, αγρότες και νοικοκυρές, έχουμε πληγωθεί, έχουμε πεινάσει, έχουμε κοιμηθεί στο χώμα και είδαμε συγγενείς και φίλους να ξεψυχούν μπροστά στα μάτια μας. Τα τουφέκια και τα γιαταγάνια μας αρχίζουν να βαραίνουν από την αδυναμία μας. Παλιότερα, κανείς άκουγε χαροπούς ήχους και φωνές 8.000 κατοίκων σε μια τόσο μικρή πόλη. Τώρα επικρατεί μια εκοφαντική σιωπή, σαν νεκροταφείο. Η ανθρώπινη μας υπόσταση έχει υποχωρήσει από την κακουχία και είμαστε πια ασώματα πνεύματα. Αλλά όσοι στεκόμαστε ακόμα όρθιοι, στο όνομα της Παναγίας, ορκιστήκαμε να υπερασπιστούμε το Μεσολόγγι, να μην υποκύψουμε σε κανέναν όρο παράδοσης και να θαυτούμε στα ερείπια του. Η τελευταία μας ώρα πλησιάζει. This mass sortie was organized into 3 groups. The first 2 groups were comprised solely of the 3,000 garrison troops divided in half. The one group was led by Dimitris Makri through the Luneta bastion, and the other led by Notis Botaris through the Rigas bastion. The final group was made up of civilians, 4,000 in total. They were accompanied by 200 troops, and the exit would be from the Canaris bastion. The point of rendezvous for the fugitives would be the church of Saint Simeon at the foot of Mount Zygos, where they believed Karaiskakis would be stationed with his diversionary forces. This exodus would either be the Greeks' road to freedom or death. İki gün sonra Rumlar kaçacak. Geçe şartı. Asker kaçayından bunu duyduk. Pasamis bu operasyonu kolayca engelleyebilirdi. Fakat stratejisi farklıydı ve Rumların takimadan kaçmasına izin vermekti. Böylece ovada savunması daha kolay olurdu. Mısırlılar kanun ve tüfekleriyle toprak tüm seklerinde hazırdı. Ovanın kenarlarında dağıtlılar vardı. Böylece gavurların çoğuna zarar verecektik. Son olarak Zygos etkilerinde Reşit Paşa'nın 3000 Arnavuti stilacı Kalanara öldürecekti. Το απόγευμα της ημέρας της εξόδου ακούστηκαν πυροβολισμοί στους πρόποδες του βουνού. Το σινιάλο του Καραϊσκάκη, είπαμε ότι ήταν. Ξεκινήσαμε τα έργα για τη δραπέτευσή μας. Τα μωρά μας έπεσαν σε βαθύ ύπνο και οι γυναίκες ντυθήκαμε σαν στρατιώτες για να αποσυντονίσουμε τους Τούρκους. Είπαμε αντίο σε συγγενείς και φίλους, τους οποίους θα ξαναβλέπαμε στον άλλο κόσμο. Οργανώθηκαν οι στρατιώτες στις δικές τους φάλαγγες και εμείς, οι άμαχοι του Μεσολογγίου, στη δικιά μας. Είχε πια νυχτώσει. Το φεγγάρι είχε καλυφθεί από τα σύννεφα και ψιχάλιζε. Πιστεύαμε πως ο Θεός ήταν με το μέρος μας. Στις 9 η ώρα το βράδυ, οι γέφυρες απλώθηκαν πάνω από την Τάφρο και αρχίσαμε να βγαίνουμε με τους στρατιώτες στα αριστερά μας. Υπήρχε πρόβλημα όμως. Ορισμένοι από εμάς δίστασαν την τελευταία στιγμή να φύγουν από τη γενέτειρά τους και άλλοι δίλιασαν. Ενώ οι στρατιώτες δίπλα έβγαιναν ένας-ένας, εμείς καθυστερούσαμε. Όσοι περάσαμε την Τάφρο, δόθηκε εντολή να καλυφτούμε πίσω από το ανάχωμα μπροστά στην Τάφρο μέχρι να φτάσει πίσω από τους Τούρκους ο Καραϊσκάκης. Περιμέναμε με την καρδιά στα δόντια. Ένα κομμάτι χώμα ήταν αυτό που μας χώριζε από τα τέρατα που καραδοκούσαν με τα τουφέκια και τις λεπίδες στα χέρια. Πέρασε μια ολόκληρη ώρα και το καλυμμένο φεγγάρι που έκρυβε την έξοδό μας βγήκε από τα σύννεφα και
φώτισε τον τόπο. Πριν καλά το βάλουμε στα πόδια για την πόλη, μια φωνή ακούστηκε. «Εμπρός!» Χωρίς να το σκεφτόμαστε, ξεπηδήσαμε από την πρόταφρο και αρχίσαμε να τρέχουμε σαν τρελοί προς την πεδιάδα. Ξεκίνησαν οι τουφεκές από εδώ και από εκεί και εμείς σκύβαμε τα κεφάλια μας, μη μας βρει καμιά οβίδα. Ό,τι μας περίσσευε το πετάξαμε και προχωρήσαμε με την ευχή ότι δεν θα μας βρει κανένας Τούρκος. Μερικοί δεν σηκώθηκαν ποτέ να φύγουν, φοβούμενοι ακριβώς αυτό. Άλλοι βρίσκονταν ακόμα στις γέφυρες στην Τάφρο. Ξαφνικά μια άγνωστη φωνή φώναξε κάτι τρομακτικό. «Ο πίσω ρε παιδιά!» Ο πανικός επικράτησε. Τι σήμαινε αυτό? Μας κατάλαβε ο Τούρκος? Ακυρώθηκε την τελευταία στιγμή η έξοδος? Οι περισσότεροι έφυγαν πίσω για το Μεσολόγγι. Στην Τάφρο επικρατούσε χάος, με άτομα να σπρώχνονται και να πέφτουν στην Τάφρο και να πνίγονται στα νερά της. Όσοι επέστρεψαν στην πόλη δεν έζησαν για πολύ. Οι μουσουλμάνοι είχαν ήδη μπει μέσα και το πλιάτσικο και η σφαγή είχε ήδη αρχίσει. Το προδοτικό κάλεσμα αυτό μας κόστισε πολλούς. Οι λιγοστοί Μεσολογγίτες που μείναμε προχωρήσαμε προς το ζυγό και σύντομα συναντηθήκαμε με τα τάγματα της φρουράς. Πιστεύαμε ότι τα χειρότερα είχαν περάσει. Αλλά όχι. Στο μοναστήρι του Αγίου Σιμεών, εκεί που περιμέναμε να εμφανιστεί ο Καραϊσκάκης, ξαφνικά δεχτήκαμε όλη μια ενέδρα από 3.000 Αλβανούς. Οι μουσουλμάνοι εκεί μας επιτέθηκαν ευνηδιαστικά και φώνευσαν πολλούς από την ομάδα μας. Στη ζέση της μάχης, 100 σουλιώτες κατέβηκαν από το βουνό και μας ανακούφισαν. Κι έτσι οι Αλβανοί επιδρομείς δεν άργησαν να υποχωρήσουν. Όταν όλα τέλειωσαν, ήμασταν αποδεκατισμένοι, ιδρωμένοι, λουσμένοι στο αίμα και χωρίς ψυχή να πολεμήσουμε άλλο. Από το βουνό κοιτάξαμε την πόλη μας. Όλη η πεδιάδα έβραζε από τη φωτιά που πήγαζε από την πόλη αυτή. Ακούγονταν ουρλιαχτά γυναικείων φωνών, αλλεπάλληλες εκρήξεις και κρότη του φεκιών. Το Μεσολόγγι ήταν σαν φούρνος αναμένος από το ακατάπαυστο πυρ. Most, if not all, of the civilian population was massacred inside the walls during the sortie. A large portion of the garrison perished fighting the Turkish riders on the plains. In the mountain outskirts, the ambush of the Albanian shock units would have almost completely crushed the remainders if it wasn't for the Suliot relief forces. 7,000 souls tried to escape Mesolongi that night. Of course, less than 2,000 managed to survive the sortie. The remaining survivors marched to Karaiskakis' camp at Devakista, where they were given passage to safety to fight for their country for another day. In technical terms, Mesolongi's defeat is undoubtedly one of the greatest military catastrophes in Greek history. After 1826, the loss of it doomed the revolution in central Greece. In reality, Mesolongi was nothing less than an act of immense bravery and heroism in the face of the Grim Reaper himself. The determination and passion of not just the troops, but of the civilians is almost unbelievable to hear about. Greece did everything in her power to overthrow her tyrants. She used arms and fire and sacrificed blood and tears. Greece looked to us, the people of Europe, her fellow Christians, for aid. In 1827, a mere year and a half after Mesolongi, we came through for her. After failed negotiations with a supplying port, the combined naval powers of France, Russia, and Britain decisively defeated the Ottoman navy in the Battle of Navarino. This victory aided Greece in finally earning her much-deserved independence. Το Μεσολόγγι δεν είναι απλώς μια ρομαντική ιστορία Ανδρείας, αλλά μια ιστορία αίματος, υδρότα, κρύου, μπαρουτιού και ατσαλιού. Οι πολιορκητές μας πήραν τα πάντα. Το σπίτι, το φαΐ, το νερό, τη ζεστασιά και τη χαρά.
Το Μεσολόγγι έπεσε μήνα Απρίλη, όπου ο ήλιος είναι λαμπρός και το αεράκι δροσερό, ενώ τα λουλούδια ανθίζουν και τα δέντρα πρασινίζουν. Ο εχθρός μας στέρισε και τούτο, με τη φωτιά και τον μπαρούτι που έσπερνε. Αυτό που δεν πήραν ποτέ από εμάς ήταν η ψυχή μας, την οποία κανένας τύραννος δεν μπορεί να υποδουλώσει, ούτε με το σπαθί, ούτε με το λοιμό. Ο άνθρωπος γίνεται δούλος μόνο όταν η ψυχή του κενώνει και η βούλησή του να παλέψει για την ελευθερία του εξαφανίζεται. Ακόμα και πολιορκημένοι, δεν πάψαμε να είμαστε ελεύθεροι.